Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο Panos Games. Είμαι ο Πάνος και σήμερα θα κάνουμε ένα ακόμα gaming vlog, tech vlog, unboxing vlog. Είμαι ο Πάνος και όπως βλέπετε έχω καεί από την παραλία. Όσοι βλέπετε το vlog κανάλι μου, ξέρετε ποια μέρα γυρνάω αυτό το βίντεο. Έχω καεί. Και σήμερα θα σας δείξω βασικά κάποια προϊόντα που μου έχουν στείλει. Θα τα τεστάρουμε, θα σας τα παρουσιάσω. Και ας μην χάσουμε άλλο χρόνο, ας ξεκινήσουμε. Είναι καλοκαίρι, κατά τη διάρκεια του βίντεο θα με δείτε να υδρώνω πολύ. Αλλά τι να κάνουμε. Καλοκαίρι, τι σημαίνει, δεν πρέπει να βγάσουμε βίντεο. Αυτό σημαίνει. Όχι, δεν σημαίνει αυτό. Επίσης, σήμερα είμαι μόνος μου. Δεν έχω τη βοηθό μου την Κωνσταντίνα να κρατάει την κάμερα. Άρα τα πλάνα μας θα είναι διαφορετικά. Θα είναι 100% γυρισμένα από μένα. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ίσως δεν είναι δηλαδή 100% τέλεια. Πλάκα κάνω θα είναι. Έχω εδώ. Θέλω να πω ότι είναι ένα πακέτο που μου έχουν στείλει από την Motospeed Hellas. Πλέον μιλάμε για τον επίσημο διανομέα Motospeed στην Ελλάδα, που αυτό σημαίνει όλα θα είναι στα ελληνικά, δεν υπάρχουν οδηγίες, εξουσιοδοτημένο service, εγγύηση, τα πάντα θα είναι από ελληνικά, όχι όπως ερχόταν από ξένα site, π.χ. μου είχαν στείλει από Gearbest. Πακέτο. Μου στείλαν καλούδια και επίσης, ναι, επίσης υπάρχει και giveaway. Κάτι από αυτά τα δύο θα γίνει και giveaway για εσάς. Λοιπόν, ανοίγω γρήγορα το κουτί. Και τι έχουμε εδώ? Ήδη βλέπετε εδώ έχουμε ένα ποντίκι V30 RGB Gaming Mouse. Λοιπόν, από τη Motospeed V30 και ένα πληκτρολόγιο for games. Οπ, κάτι είδα εδώ. CK107 RGB. Λοιπόν, όπως ξέρετε θα ξεκινήσω με το unboxing και μετά θα τα βάλω μες στον υπολογιστή για να δούμε τι κάνουν αυτά τα προϊόντα, διότι όπως βλέπουμε είναι και RGB, δηλαδή θα τεστάρουμε και την ομορφιά τους καθώς και την λειτουργικότητά τους. Και fun fact, όσοι δεν ξέρετε, ήδη το πληκτρολόγιο που χρησιμοποιώ είναι το CK108 και εδώ στα χέρια μας έχουμε το CK107, υποθέτω ίσως είναι ένα προηγούμενο μοντέλο. Δεν ξέρουμε, θα το δούμε. Εννοείται link για αυτά τα προϊόντα θα έχω κάτω στην περιγραφή, όπου μπορείτε να τα τσεκάρετε αναλυτικά από το επίσημο site, να βρείτε τιμές και τα σχετικά, αλλά πρέπει να σας πω ότι μιλάμε για κατηγορία budget. Οπότε θα δίνω props, ας πούμε, θα λέω μπράβο αν ένα προϊόν μου αρέσει και είναι στην κατηγορία budget. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ήδη βλέπουμε το σημάδι εδώ που λέει Motospeed Greece, δηλαδή η επίσημη ελληνική αντιπροσωπεία. Λοιπόν, ξεκινάμε, ανοίγουμε εδώ το πληκτρολόγιο. Η καλή συσκευασία εδώ, βλέπετε με ασφάλεια. Το καλώδιό του, έχει το σήμα της Motospeed. Ας αφαιρέσουμε και τα σχετικά. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχουμε ένα, βασικά δεν το βλέπετε, αυτό είναι το πληκτρολόγιο του CK117. Από πίσω έχει το σήμα της Motospeed, ωραίο, χαριτωμένο. Όπως ακούτε μιλάμε για ένα μηχανικό πληκτρολόγιο, το οποίο βέβαια μου αρέσουν οι διακόπτες, είναι σχετικά έτσι πετιούνται εύκολα και δεν πιάνει πολύ χώρο, που για μένα αυτό είναι στα θετικά, διότι όπως ξέρετε το γραφείο είναι μικρό. Και εδώ κλασικά ποδαράκια για να στηρίζετε καλύτερα. Ναι, και φαντάζει σχετικά απλό, δηλαδή είναι απλά ένας μαύρος σχεδιασμός με το καλώδιο. Θα πάμε μέσα να το τεστάρουμε σε λίγο, βέβαια, από ό,τι βλέπετε προσπαθώ να καθυστερήσω όσο περισσότερο μπορώ, το να πάμε στο δωμάτιο λόγω ζέστης. Πάμε στο επόμενο προϊόν. Πρώτη φορά πιάνω στα χέρια μου ποντίκι Motospeed, οπότε φαίνεται ήδη ενδιαφέρον. Ας τα ανοίξω. Όπως είδαμε είναι το V30, ήδη απ' έξω λέει Optical Engine, Omron Switches, Game Chip, CPI 3500, RGB. Ήδη βλέπουμε εδώ οδηγίες στα ελληνικά και μου κάνει μεγάλη εντύπωση, γιατί τελευταία φορά που είχα πάρει αντίστοιχο προϊόν από ξένα site ήταν όλα στα κινέζικα. Δεν καταλάβαινα Χριστό. Και φυσικά έχει και εγγύηση 1 έτους με την απόδειξη. Πολύ, πολύ καλό, ενδιαφέρον. Ας πάμε όμως στο προϊόν τώρα που μας ενδιαφέρει περισσότερο. Βλέπουμε εδώ το κουτί. Τραβάμε εδώ αυτό το κεντρικό και να το ποντίκι. Θα κάνω έτσι, make-up. Λοιπόν, αυτό είναι το ποντίκι. Ο σχεδιασμός του θυμίζει λίγο για αμφίπλευρος, αλλά μάλλον είναι, ναι, είναι για δεξιόχειρες, για να λέμε για την αλήθεια. Μεσαίου μεγέθους, όπως βλέπετε, ίσα ίσα εδώ κάτω στο χέρι μου. Λοιπόν, για να δούμε. Έχει δύο κουμπιά εδώ δεξιά-αριστερά, δύο πλήκτρα, τα οποία μπορείς να βάλεις μέσα από πρόγραμμα τι θέλεις δηλαδή. Ένα στο κέντρο, το οποίο συνήθως αλλάζει το DPI. Η ροδέλα του είναι αρκετά μαλακιά, δηλαδή, ναι, ίσως είναι και πολύ γρήγορη, δεν ξέρω κατά πόσο αυτό είναι καλό. Πλεκτό εδώ κορδόνι βλέπουμε είναι το καλώδιο.
Καταλήγει έτσι εδώ σε χρυσό. Ωραίος, ο σχεδιασμός του είναι ωραίος, μπορώ να πω. Τώρα ήρθε η ώρα του μεγάλου τεστ. Δεν θα περάσουμε όμορφα. Λοιπόν, πάμε μέσα. Στο σκοτεινό δωμάτιο, το οποίο έχει πάντα ζέστη, το οποίο κάνει πάντα μοντάζ. Λοιπόν, απομακρύνω τα πάντα από το γραφείο μου και εγκαθιστώ τα καινούργια προϊόντα. Οκ, λοιπόν, αυτό ήταν πανεύκολο. Κατευθείαν plug and play, τα βάζει εδώ στο USB. Και έχουμε εδώ το πληκτρολόγιο, όπως βλέπετε. Και εδώ το ποντίκι, το οποίο πρέπει να παραδεχτώ, το RGB του είναι καταπληκτικό. Φωτίζει πάνω κάτω, από γύρω, στο ίδιο στο logo, αλλά και στην ροδέλα. Εντάξει, από φώτα είναι άλλη φάση. Τώρα θα τεστάρω και την ποικιλία των χρωμάτων στο πληκτρολόγιο. Έχει το κλασικό φυσικά που αλλάζουν, ας πούμε έτσι, όλα τα χρώματα. Έχει εδώ αυτό είναι πολύ ιδιαίτερο, που ό,τι κουμπί που πατάς, δείτε, το αλλάζει και το αλλάζει πολλές φορές, ξέρω εγώ. Καλό. Το προηγούμενο μου νομίζω δεν το είχε. Ναι, αυτό μου αρέσει. Ουου! Τρελό! Από εδώ βάζει διάφορες χρώματα. Οκ, ωραίο. Εντάξει. Μπορώ να πω πως έχει έτσι την κλασική ποικιλία, ναι, ενός πληκτρολογίου, το οποίο αναβοσβήνει. Επειδή έχω το αντίστοιχο και το χρησιμοποιώ, ας πούμε, καθημερινά, μου αρέσει, είναι μικρότερο, οι διακόπτες του παίζει να είναι ίδια ακριβώς, είναι μαλακοί, κάνουν και λίγο θόρυβο. Ενδιαφέρον επιλογή, φυσικά σε budget και ταιριάζει σε ένα γραφείο, δηλαδή δείτε. Το ύψος του, ας πούμε, ταιριάζει σε ένα μαύρο γραφείο, μπορείς και να το σηκώσεις, κάθετο άνετο, ωραίο, πολύ καλό. Ξέρετε, το προηγούμενο μου είναι αυτό, εκεί κάτω έχει διαφορετικό σχεδιασμό, βέβαια είναι μεταλλικό, αυτό είναι έτσι πιο απλό, αλλά σαφώς είναι και πιο οικονομικό. Πάμε να κατεβάσουμε τώρα τους drivers από το ποντίκι, ώστε να μπούμε στο ειδικό μενού που έχουν. Μέχρι στιγμής είδα αυτό το κουμπί, το DPI λειτουργεί πολύ καλά, δηλαδή κατευθείαν μου άλλαξε, ας πούμε, την ταχύτητα και είναι ελαφρύ. Κλικς. Αρκετά καλό. Εντάξει παιδιά, δείτε το σε χαμηλό φωτισμό. Είναι πραγματικά τέρμα τρελό όσον αφορά το RGB. Μαζί με το πληκτρολόγιο, βλέπετε εδώ και τα ηχεία μου, full RGB. Και εδώ βλέπουμε το πρόγραμμα, όπως είπα. Έχει επιλογή να ανακατατάξεις τα κουμπιά, δηλαδή να επιλέξεις τι είναι, να κάνεις διάφορους σχεδιασμούς τέλος πάντων. Αλλά και από εδώ, όπως είπα, να αλλάξεις όσον αφορά τα πάντα σε φώτα. Μπορείς να το κάνεις σταθερό ή κόκκινο. Και τέλος πάντων, να παίξεις με διάφορους σχεδιασμούς, ώστε να το κάνεις σε ό,τι χρώμα θέλεις. Εδώ διάφορα έχει και report rate, αλλά και τα DPI να διαλέξεις και διάφορα mode, ό,τι χρειάζεσαι. Ενδιαφέρον. Τώρα κάτι άσχετο εκτός από το προϊόντα, με ενημέρωσαν ότι όποιος ενδιαφέρεται να γίνει επίσημος μεταπολιτής όσον αφορά τη Motospeed, μπορεί να επικοινωνήσουν με την εταιρεία που είναι η επίσημη αντιπροσωπεία και να έχουν αυτή την ευκαιρία. Οπότε όσοι ενδιαφέρεστε μπορείτε να επικοινωνήσετε. Πολύ καλά προϊόντα, δεν τα έχω τεστάρει σε hardcore gaming, αλλά στην κατηγορία σίγουρα του budget δεν ξέρω τι διάρκεια θα έχουν στον χρόνο, αλλά εφόσον έχουν και service, αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Τα βρίσκω πολύ ενδιαφέροντα. Δείτε, ήδη έκανα κάποιες αλλαγές. Το έβαλα να είναι στατικό κόκκινο, π.χ. έτσι μόνο αυτό. Έτσι, ο καθένας ό,τι θέλει. DPI, με το που αλλάζω DPI μου το λέει εδώ στον υπολογιστή. Οπότε ναι, τα συστήνω ιδιαίτερα αυτά τα προϊόντα. Τέλος πάντων, τώρα, πρωτού κλείσω το βίντεο θα σας ενημερώσω για το giveaway. Θα βγει εδώ μια καρτέλα, ναι, τσεκάρετε την, όπου σας ρωτάω τι από τα δύο, ή το πληκτρολόγιο ή το ποντίκι, θα θέλατε να επικοινωνήσω τέλος πάντων με την εταιρεία για να κάνουμε giveaway. Διότι μου δώσαν αυτή την επιλογή να κάνουμε giveaway ένα από τα δύο προϊόντα. Οπότε, τσεκάρετε εδώ και σε μία εβδομάδα ακριβώς θα βγω με βίντεο ανανέωση τέλος πάντων και θα ανακοινώσω το giveaway με το προϊόν που πήρε τους περισσότερους ψήφους. Δηλαδή, αν θέλετε το ποντίκι περισσότερο, να κάνω το ποντίκι ή το πληκτρολόγιο. Την καρτέλα, είπα. Αυτά. Ελπίζω σας άρεσε αυτό το βίντεο, να το βρήκατε ενδιαφέρον και θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια. Μπορείτε να μου ενισχύσετε ακόμα αν θέλετε να μάθετε κάτι άλλο για αυτό το προϊόντα ή να μου πείτε αν τα χρησιμοποίησα, πώς μου φάνηκαν. Οτιδήποτε κάτω στα σχόλια. Πατήστε like φυσικά και κάντε εγγραφή για να μην χάνετε κανένα gameplay βίντεο, review, unbox και αυτά. Και εμείς παιδιά τα λέμε στο επόμενο βίντεο.